Τι ομορφιές θα δούμε πάλι σε αυτό το βίντεο. Ένα νέο βίντεο της Handybrand ξεκινάει. Εγώ είμαι η Κατερίνα και έχω να σας δείξω την τσάντα Miss. Έτσι την ονομάσουμε. Γιατί έτσι μας αρέσει, γιατί έχει σχέση με ένα event που κάνουμε και όλα αυτά. Ξέρετε τώρα. Λοιπόν, η τσαντάρα που βλέπετε εδώ είναι με νέα μεταλλικά αξεσουάρ της Handybrand. Μια ομορφιά όπως λέω εγώ. Αυτή τη τσάντα, όπως τη βλέπετε τελικές στις διαστάσεις, είναι 26 εκατοστά το πλάτος και έχει ύψος 18 εκατοστά και έχει πολλά όμορφα κολπάκια, εσωτερικά, εξωτερικά, πολλά αξεσουάρ επάνω και γι' αυτό λέω να ξεκινήσω απευθείας να πάρω την τσάντα και πρώτα θα σας την εξηγήσω και μετά όλα τα υπόλοιπα. Καταρχήν σε αυτή την τσάντα θα κάνουμε πλεχτό πάτο. Και ένα πάτο διαφορετικό. Θα ξεκινήσουμε από το στενό κομμάτι και θα ανέβουμε. Το υπόλοιπο που θα κάνουμε θα είναι 2 κομμάτια το σώμα. Αν δείτε εδώ υπάρχει η ένωση σε αυτό εδώ το σημείο. Εδώ. Και έτσι θα έχουμε ένα κομμάτι το μπροστινό και ένα κομμάτι το πίσω. Το επόμενο κομμάτι που έχουμε και θα ήθελα να το δείτε είναι το καπάκι. Είναι και αυτό πλεχτό. Έχει και καμβά. Και τι άλλο θα κάνουμε? Έχει και εσωτερικό διαχωριστικό που αν δείτε έχει και αυτό λίγο πλεχτό επάνω. Και γενικά είναι μια τσάντα έτσι όπως τη λέω Miss. Είναι για τις κορίτσια μου που θέλουν να κρατάνε μια ωραία σικάτη τσάντα που τους ταιριάζει με ένα ωραίο ντύσιμο και όλα αυτά. Φυσικά έχει και το χεράκι το δερμάτινο που αν δείτε πιάνει εδώ πέρα μαζί με τα δερματάκια και το μεταλλικό και όπως φυσικά θα αναρωτιέστε τι όμορφο που είναι αυτό το κούμπομα μπροστά. Το ξέρω πάρα πολύ καλά ότι είναι πανέμορφο και τα μεταλλικά στο πλάι. Λοιπόν, θα την αφήσω, θα σας δείξω τα υλικά και θα σας δείξω και τα κομμάτια που έχουμε να κάνουμε. Εδώ θα πλέξουμε στην ουσία το όμορφο αρχοντικό άριχτο σαν πλέξη. Γιατί τίποτα άλλο δεν της ταιριάζε και όλο το μυστικό της τσάντας είναι οι διαστάσεις, πώς κάνουμε τα κομμάτια, κάτι μειώσεις, κάτι αυξήσεις, τα κολπάκια της και το ένωμά της βασικά. Λοιπόν, τι θα χρειαστούμε? Όπως βλέπετε έχω επιλέξει να την κάνω δίχρωμη τη τσάντα, όπως και στα kit που θα βρείτε κάτω στο link έχει διχρωμίες. Εσείς αποφασίζετε, μπορείτε όμως και μονόχρωμη. Θα χρειαστούμε λοιπόν 3 τεμάχια νήμα κάπρι, ναι πάλι κάπρι, μη μου πείτε τίποτα. Το αγαπώ, το λατρεύω, έχει πάρα πολλά μέτρα και ειδικά για κάτι τελικάτες τσάντες όπως εμείς ταιριάζει απόλυτα. Θα χρειαστείτε πάρα πολλά βελονάκια, 3 βελονάκια, 2,5 εργονομικό, 4 εργονομικό, 4,5 εργονομικό. Προτιμήστε της Handybrand, είναι τα καλύτερα που μπορείτε να βάλετε. Μέσα στα kit θα βρείτε το χεράκι αυτό που είναι σωληνωτό και επενδυμένο και είναι πανέμορφο και τους ταιριάζει. 2 δερματάκια όπως σας έξω, αυτά που μπαίνουν εσωτερικά εδώ για να πιαστεί το χεράκι με το γάτζο, αυτά είναι τα δερματάκια. Ένα ρυθμιζόμενο λουράκι και αυτό είναι πολύ ωραίο και τα μεταλλικά όλα τα έχω βάλει εδώ. Μην τα βγάλουμε. Ένα δερματάκι που είναι για το μαγνήτη που έχει πάνω το καπάκι. 2 μεταλλικά που είναι για τα πλαϊνά με βιδούλες. Είναι εδώ το V που έχει και αυτό βιδούλες. Έχει 2 κρίκους μηχανισμούς που θα μπουν εδώ στο χεράκι όπως βλέπετε. Τα ποδαράκια. Ένα handmade μεταλλικό ραφτό, έτσι το επιλέξαμε εδώ και το υπόλοιπο κομμάτι από το μαγνητάκι. Φυσικά μέσα στο kit θα βρείτε και κάτι ωραίες βιδούλες. Οι βιδούλες αυτές είναι για να τις βιδώσετε με ειδικό κατσαβιδάκι, σταύρο κατσάβιδο. Φυσικά έχουμε και στη Handybrand να αγοράσετε ένα ειδικό όμορφο και εγώ εδώ έχω τύχει και έχω ένα τεράστιο που δεν μου κάνει γιατί ξεχάσαμε να πάρουμε το μικρό. Τώρα πώς θα το βιδώσουμε θα σας το δείξω εικονικά μάλλον. Τι να κάνουμε. Γίνονται και αυτά σε μία ζωντανή εκπομπή ρε παιδιά. Τι να κάνω. Λοιπόν, τι καμβάδες θα χρειαστούμε. Θέλουμε καμβά εδώ, μην γκρινιάζετε. Θέλουμε τον καμβά που έχει το κουτάκι το 10 mm. Θέλουμε και το φύλλο το καμβά το έτοιμο που ας είναι στρογγυλή τετράγωνη η τρυπούλα δεν μας νοιάζει καθόλου. Και φυσικά θα χρειαστούμε με ζουρίτσα, φυσικά θα χρειαστούμε βελόνα μπετονιά, φόδρα και όλα τα ραπτικά που ξέρετε. Κλωστούλες, βελονίτσες, όλα αυτά γιατί είναι πολλά τα υλικά. Τα αφήνω στην άκρη να πάμε να σας πω διαστάσεις και τι κάνουμε. Τι έχω κάνει εδώ καλέ πάλι, πάλι ίσια κομμάτια, πάλι στα καρίσματα, πάλι δείτε εδώ πέρα έτοιμα κομμάτια, αλλά έτσι θα τα καταλάβετε. Λοιπόν, πάμε. Έχουμε πάτο, ναι, αυτός είναι ο πάτος, εδώ, να τους. Ξεκινάμε από το στενό κομμάτι. Στην ουσία πλέκουμε 15,5 τελικές διαστάσεις σας λέω τώρα με περιμετρικό.
Αποφάσισα σε αυτό το βίντεο να σας τα πω με περιμετρικά. Είναι άριχτο, πανεύκολο. Θέλω λοιπόν με το περιμετρικό τελικό και με τον καμβά να σας βγει 15,5 επί 27 εκατοστά. Εύκολο, εύκολο. Θα δούμε πώς θα τον κάνουμε, γιατί έχει μειώσεις, έχει κάτι, ωραία. Λοιπόν, το σώμα είπαμε είναι 2 κομμάτια. Ένα κομμάτι είναι αυτό, πάλι στακαρισμένο και με το περιμετρικό του. Φτάνουμε 37 εκατοστά επί 17 εκατοστά ύψος. 2 τεμάχια. Και αυτά τα στακάρουμε, τα περιμετρικά μας, τα βάζουμε όλα, τα έχουμε έτοιμα. Το επόμενο που έχουμε είναι το καπάκι και αυτό θα έχει καμβά και στην ουσία το συνολικό του είναι, πλέκουμε 18 εκατοστά, από εδώ έχω ξεκινήσει, και φτάνουμε μέχρι μήκος 24 εκατοστά, αλλά έχει και ένα γλωσσάκι, έτσι για να σας το δείξω εδώ στην άκρη. Άρα σύνολο φτάνει από 18 εκατοστά το πλάτος μέχρι 27 εκατοστά το ύψος. Βλέπετε, έχει και μαγνητάκι. Εννοείται και αυτό θέλει στακάρισμα, εννοείται και αυτό θέλει φόδρα. Βλέπετε παντού φόδρα μέσα στην τσάντα, αλλά το καλό της ξέρετε ποιο είναι. Είναι κομμάτια-κομμάτια και εύκολα τα στακάρετε και ταυτόχρονα βάζετε και τη φόδρα. Και ένα επόμενο που έχει τσάντα είναι αυτό το όμορφο, ωραίο εδώ που βλέπετε, που το έχω και σημειωμένο, που είναι ο καμβάς ο άσπρος, που θα γίνει εσωτερικά η τσεπούλα και είναι 24 εκατοστά κάτω, ύψος θα φτάσει 13 εκατοστά και με ένα κολπάκι που θα σας δείξω το κόψουμε και θα γίνει σαν τραπέζιο στην ουσία, θα φτάσει επάνω να είναι 19 εκατοστά ενώ κάτω είναι 24. Στο επόμενο βήμα και αυτό. Δεν είναι δύσκολο. Θα το δούμε. Λοιπόν, αυτά είναι τα κομμάτια της τσάντας. Η πλέξη μας είναι παντού το άριχτο. Μπορείτε να δείτε το βίντεο αρχικά για να ξέρετε που δείχνω στακάρισμα και φοδράρισμα. Πώς κόβουμε τη φόδρα, πώς βάζουμε τον καμβά, πώς κάνουμε το περιμετρικό, γιατί σε αυτό το βίντεο δεν θα τα δείξουμε αυτά. Τα έχουμε δείξει άπειρες φορές και θέλω να βλέπετε όλα μου τα βίντεο. Ναι, θα πάτε και σε άλλα βίντεο. Εδώ είμαι εγώ. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν με τον πάτο μας και να δούμε τι ομορφιά κάνουμε στον πάτο. Τα αφήνω όλα τα κομμάτια κάτω. Ο πάτος θα πλεχτεί με το βελονάκι νούμερο 4, γιατί όπως σας είπα εδώ θα χρησιμοποιήσουμε 3 διαφορετικά βελονάκια. 2,5, 4, 4,5. Πάτος 4. Και όπως πάντα προεπιλέγουμε αν είναι εύκολο, τα εργονομικά είναι καλύτερα. Πάμε να ξεκινήσουμε τον πάτο. Εύκολο. Αφού πιάνω το κάπρι στα χέρια μου, πολυέστερ ματ νήμα που είναι σαν να πλέκεις αγγέλους, εσείς το λέτε. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ο πάτος, όπως είπαμε, αυτός θα πλεχτεί από το στενό κομμάτι. Θα ξεκινήσουμε με 16 συν 1 γαϊτανάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, συν 1. Λοιπόν, αυτά τα 16 θυλάκια λοιπόν, γαϊτανάκια, θα βάλουμε από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Και είναι και η πρώτη σειρά του πάτου. Να ολοκληρώσουμε λοιπόν τα 16 άριχτά μας. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας και στη δεύτερη σειρά του πάτου έχουμε αυξήσεις. Στο πρώτο θυλάκι και στο τελευταίο θα βάλουμε 2 άριχτα. Έτσι τα 16 θυλάκια θα γίνουν 18. Προχωράμε κανονικά από ένα άριχτο μετά στον πάτο μας. Εδώ. Πλέκουμε το προτελευταίο ένα άριχτο και όπως είπαμε στο τελευταίο θα βάλουμε 2 άριχτα για να ολοκληρώσουμε τις αυξήσεις. Πάντα η αυξήση είναι ένα ευθύ κομμάτι, συνήθως, δηλαδή είναι αρχή και τέλος. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας και στην τρίτη σειρά του πάτου έχουμε αυξήσεις. Που σημαίνει στο πρώτο θυλάκι θα βάλουμε 2 άριχτα μαζί στο ίδιο θυλάκι. Και θα κάνουμε το ίδιο και στο τέλος της σειράς, άλλα 2 που σημαίνει τα 18 θα γίνουν 20. Και προχωράμε με αυτόν τον τρόπο, όμορφα και ωραία, να πλέξουμε ένα κομμάτι από εδώ και πέρα με 20 φυλάκια μέχρι να φτάσουμε στην ουσία στα 23 εκατοστά. Εδώ, σε αυτό εδώ το σημείο. Δηλαδή τα 23 εκατοστά στο δικό μου χέρι
είναι 39 σειρές. Από εδώ μέχρι και εδώ που είναι το χέρι μου, 3 σειρές δηλαδή πριν από το τέλος του πάτου, είναι 23 εκατοστά. Σύνολο, όπως είπαμε, θέλουμε να είναι 26 εκατοστά χωρίς το περιμετρικό. Έχουμε λοιπόν άλλες 3 σειρές, δηλαδή τη 40, τη 41 και τη 42. Εδώ θα κάνουμε μειώσεις. Τα 20 θυλάκια θα γίνουν 18 στην πρώτη σειρά. Στη δεύτερη σειρά του τέλους θα γίνουν 16. Και στην τρίτη θα μείνουν 16. Θα κάνετε μια σειρά άρεχτα. Και έτσι έχουμε ξεκινήσει με 16, έχουμε τελειώσει με 16. Τι κολπάκι έχω κάνει τώρα εδώ για να κάτσει αυτή η φόρμα η ωραία στην τσάντα μας. Λοιπόν, το περιμετρικό μαζί με τον καμβά που τον έχετε κόψει όμορφα και ωραία, θέλω να το δείτε λιγάκι πως το έχω κάνει εδώ. Δείτε, έχω κάνει τα σκαλάκια γιατί εδώ στην ουσία το πλεχτό μας κάνει αυτό εδώ με τις μειώσεις και τις αυξήσεις. Βλέπετε, με τις αυξήσεις βασικά, εδώ. Άρα κόβουμε ανάλογα και τα σκαλάκια του καμβά. Και το περιμετρικό, όταν το κάνουμε συνήθως στις τσάντες, κανονικά, βλέπουμε την καλή του πλεχτού. Κάνουμε από εδώ το περιμετρικό και πιάνουμε τον καμβά. Σωστά, σωστά. Θα το γυρίσουμε και θα το κάνουμε ανάποδα. Θα βλέπουμε την πίσω πλευρά. Ο λόγος είναι, αν δείτε, με αυτόν τον τρόπο κάνει μια κουρμπίτσα ο πάτος, βλέπετε. Αυτό το περιμετρικό έρχεται και κάνει αυτό το όμορφο και γίνεται ένα τύπου καλαθάκι για να δεχτεί μετά όμορφα να ενώσουμε το σώμα της τσάντας. Και δεν θα βάλουμε αυξήσεις στις γωνίες. Δεν σας λέω συνέχεια βάλετε αυξήσεις στις γωνίες. Ναι, τώρα μην τις βάλετε. Εδώ δεν θα τις βάλετε απλά. Λοιπόν, πάμε λοιπόν. Μπαίνουμε εδώ, πιάνουμε τον καμβά, βλέπουμε τον καμβά σε αυτή την τσάντα. Κάνουμε τα περιμετρικά μας γύρω-γύρω, μη σας απασχολεί που θα μπείτε και αν θα έχει μητούλα ο καμβάς, δεν πειράζει. Τον καμβά μην ξεχνάτε τον έχετε καθαρίσει καλά, δεν θα έχει δηλαδή γύρω-γύρω αγκαθάκια από τα κομμένα κουτάκια, έτσι να είναι καθαρούλης, ωραίος, νοικοκυρεμένος, όπως ξέρετε εσείς. Προχωράμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο και έτσι ο πάτος παίρνει αυτό το, ούτε οβάλ θα το έλεγα ακριβώς, ένα κόψιμο πάρα πολύ ωραίο. Να προχωρήσουμε λίγο να το δούμε. Πιάνουμε το κουτάκι, εδώ, μπαίνουμε και στο θυλάκι και προχωράμε. Βλέπετε αν σας τραβάει, προσθέτετε και κάποιο. Δεν υπάρχει πρόβλημα πόσα θα σας βγουν ακριβώς και μην ξεχνάμε ότι το κάθε χέρι πλέκει και διαφορετικά. Γι' αυτό σε αυτό το βίντεο προσπαθήστε να ακολουθήσετε καλύτερα τα εκατοστά και όχι τις σειρές που σας λέω ότι έχω κάνει εγώ. Δεν θα υπάρχει πρόβλημα να σας βγει μία λιγότερη ή μία παραπάνω. Εμένα με νοιάζει να σας βγουν τα εκατοστά. Το προχωράω. Θα τον κλείσω τον πάτο τελείως εδώ. Ελάτε να το δούμε πώς θα γίνει, για να το δείτε. Και εγώ θα το ολοκληρώσω. Θέλουμε να κάνει αυτήν την ωραία κουρμπίτσα. Εδώ. Αυτό θέλουμε. Με αυτόν τον τρόπο. Το πιο σημαντικό είναι όμως ότι πρέπει να ξεκινήσετε τις μειώσεις στα 23 εκατοστά ύψος. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Και ότι μετά θέλει 3 σειρές ακόμα και πρέπει να καταλήξουμε με 16 θυλάκια. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν θα ολοκληρώσω, θα κόψω το νήμα, θα το στερεώσω σε αυτό το σημείο και έχω ετοιμάσει τον πάτο. Φυσικά και μπορείτε να βάλετε φόδρα με τη μία, ώστε να το έχετε έτοιμο και αυτό το κομμάτι και να το αφήσετε στην άκρη. Και να πιάσετε μετά το σώμα, το πίσω, που είναι πιο εύκολο, γιατί το πίσω μέρος δεν έχει το κόψιμο εδώ. Το πίσω μέρος είναι αυτό εδώ. Να το, εδώ. Εδώ λοιπόν, αυτό είναι το πλάτη της τσάντας, που εννοείται δεν έχουμε το β να βάλουμε. Εμείς θα δούμε το β μαζί για να τα δούμε όλες τις λεπτομέρειες. Για το σώμα τώρα της τσάντας, που όπως είπαμε τελικό είναι 37 εκατοστά και 17 εκατοστά ύψος μαζί με καμβά, μαζί με περιμετρικό, που το περιμετρικό από εδώ και πέρα γίνεται κανονικά. Μην το ξεχνάμε, δεν κάνουμε ανάποδα όπως τον πάτο, μόνο στον πάτο αυτό. Το περιμετρικό κανονικά, όπως σας δείχνω στο βίντεο για τις τσάντες. Ξεκινάμε με 52 συν 1 γαϊτανάκια και πλέκουμε τα πρώτα γαϊτανάκια με 4,5. Τα πρώτα γαϊτανάκια στον αέρα. Δεν θέλω να τα πλέξετε με 4, θέλω να τα πλέξετε με 4,5. Μόνο αυτά. Και όλο αυτό γιατί είναι το κομμάτι που θα ενωθεί με τον πάτο. Και θέλουμε να έχει αυτή την καμπύλη. Είναι λεπτομέρειες τώρα που σας λέω, αλλά πιστέψτε με, ακολουθήστε τις. Ξεκινάμε λοιπόν τα 52 συν 1 γαϊτανάκια με το 4,5. Το αφήνουμε στην άκρη, πιάνουμε το 4 βελονάκι και αρχίζουμε και κάνουμε άρεχτα επάνω μέχρι να φτάσουμε ύψος 16 εκατοστά. Πριν το περιμετρικό πάντα. Ή αν θέλετε τις δικές μου σειρές, 28 σειρές.
Εύκολο δεν είναι? Εύκολο. Και εδώ λοιπόν τώρα έχουμε κόψει τον καμβά μας ωραία, πάνω στο ωραίο σαλόνι, τραπεζαρία, στην κουζίνα που δουλεύουμε. Με το κομμάτι εδώ όπως είδαμε, κάνουμε το περιμετρικό μας, βάζουμε τη φόδρα μας και το αφήνουμε στην άκρη. Και αυτό. Τι γίνεται τώρα με το σώμα μπροστά? Για πάμε να το δούμε. Σας έχω και εδώ ένα κομμάτι σχεδόν έτοιμο, όχι όλο έτοιμο. Εδώ, αυτό. Πώς ξεκινάμε και εδώ? Θέλω να δείτε κάτι. Εδώ λοιπόν το μπροστινό, επανάληψη αυτό που κάναμε στην πλάτη στην ουσία. Δηλαδή, ξεκινάμε με 52 συν 1 γαϊτανάκια. Πάλι με το 4,5 τα πρώτα γαϊτανάκια και προχωράμε μέχρι ύψος 13 εκατοστά. Που στην ουσία το ύψος αυτό είναι εδώ το 13 εκατοστά. Από εδώ μέχρι εδώ. Το υπόλοιπο από εδώ και πάνω είναι δύο κομμάτια. Ένα από εδώ, ένα από εδώ. Πόσα θυλάκια έχουμε? Κυρία, 52. Αν τα μοιράσουμε στα 2, πόσο κάνει? 26, είμαι πολύ καλή. Μου το είπανε, μην νομίζετε. Λοιπόν, εδώ λοιπόν που βλέπετε και έχω βάλει το πράσινο μάρκερ, είναι το 26 από την μια πλευρά. Εδώ που έχω βάλει το ροζ μάρκερ, είναι τα 26 θυλάκια από την άλλη πλευρά. Αυτό. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα εδώ? Εννοείται εκεί που θα σταματήσει το πλεκτό σας στα 13 εκατοστά ή 22 σειρές, στο δικό μου χέρι, μην αγχωθείτε αν δεν βγει τόσο, και με βελονάκι νούμερο 4, μην μπερδευτείτε, το 4,5 είναι μόνο για τα γαϊτανάκια. Πόσες φορές θα το πω? Κουράστηκα να το λέω. Λοιπόν, πάμε. Εδώ είμαστε. Χαλάω το γαϊτανάκι που έχω φτιάξει, εννοείται γιατί γυρνάω σειρά, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάω το πλεκτό μου και ξεκινάω απλά να πλέκω ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι να φτάσω στο ροζ μάρκερ. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Λοιπόν, σε αυτή τη σειρά πλέκω και αυτό το άριχτο, αλλά πλέκω και το άριχτο το 26ο με το ροζ μάρκερ. Εδώ. Δηλαδή δεν αφήνουμε κάτι. Απλά το κάνουμε δύο κομμάτια. Όπως και από την άλλη πλευρά, από εδώ, το πράσινο μάρκερ που είναι πάλι το 26ο θυλάκι και αυτό το έχω πλέξει. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και στη μοναδική σειρά για να γίνει το V που θα κάνουμε μια μείωση είναι εδώ, εσωτερικά. Δηλαδή, στην ουσία, θα μπω στο πρώτο θυλάκι, θα πάρω νήμα, θα μπω στο δεύτερο θυλάκι, θα πάρω νήμα, θα έχω 3 στο βελονάκι μου, θα πάρω νήμα, θα τα κλείσω και τα 3 μαζί και έτσι θα έχω κάνει μια όμορφη λιτή μείωση, όπως λέω. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, κανονικά. Δεν κάνουμε τίποτε άλλο και ολοκληρώνουμε με τον τρόπο που έχουμε μάθει όλες τις σειρές από εδώ και πέρα, χωρίς μειώσεις, χωρίς τίποτα. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι εδώ στο τέλος και στην ουσία πλέκω άλλες 5 σειρές στο δικό μου χέρι ή 3 εκατοστά το πλεκτό μας εδώ. Γιατί σύνολο, φανταστείτε, θέλουμε 16 εκατοστά από εδώ μέχρι εδώ. Εδώ ήμασταν στα 13, άρα να πάτε 16 εκατοστά σύνολο. Αυτή τη μία μείωση και έχετε κάνει το V. Εγώ τώρα αυτό θα το ολοκληρώσω. Γιατί πάνω σε αυτό το κομμάτι θέλω να σας δείξω πώς θα μπει ο καμβάς, πώς θα τον κόψουμε, πώς θα κάνουμε το περιμετρικό μας. Όλα αυτά τα ωραία. Για πάμε να σας δείξω τι έχω κάνει εδώ με το μπροστινό μέρος της τσάντας. Λοιπόν, την τελειώσαμε, το θυμάστε. Αλλά τώρα μένει το περιμετρικό και ο καμβάς. Λοιπόν, προσέχτε. Βάζετε κανονικά τον καμβά, όπως τον έχω βάλει και εγώ εδώ. Το έχω αρχίσει λιγάκι εγώ για να το στερεώσω. Το στερεώνετε με μάρκερ αν θέλετε και στις 4 γωνίες. Δείτε και σε αυτό το σημείο πώς είναι ο καμβάς. Είναι ακριβώς όσο είναι το πλεκτό μας. Και μάλιστα να σας πω ότι όταν βάζουμε καμβά γενικά σε μια τσάντα, μαζεύει λίγο το πλεκτό αν θέλουμε. Κατά 1 εκατοστό μπορεί να μαζευτεί. Γι' αυτό και τον αγαπάμε τον καμβά. Αλλιώς υπάρχουν και άλλα σκληρητικά που απλά λίγο δυσκολεύουν την κατάσταση. Όχι ότι δεν είναι όμορφα όμως και αυτά. Λοιπόν, τι κάνουμε εδώ? Έχω προχωρήσει εγώ από εδώ, έχω κάνει τα περιμετρικά μου σε αυτό το σημείο, από εδώ μέχρι εδώ και πάμε να σας δείξω τι κάνω εδώ. Έχω βάλει ένα μάρκερ στο πρώτο θυλάκι εδώ και στο τελευταίο από εδώ. Αυτά τα δύο θυλάκια θα μείνουν και άπλεκα.
Ναι, δεν θα τα πάρουμε με τον καμβά μαζί, στην ουσία. Μάλλον θα μείνουν άπλεκα ενώ χωρίς τον καμβά. Θα πλεχτούν και το άρεχτο μόνα τους. Λοιπόν, πιάνουμε εδώ το τελευταίο θυλάκι με καμβά. Βλέπετε, εδώ. Και από εδώ και πέρα δεν πιάνω τον καμβά. Πιάνω μόνο το πλεχτό μου. Μπαίνω και κάνω άρεχτα. Θα κατέβω κάτω στο β, κανονικά, χωρίς τον καμβά. Εδώ. Και έτσι θα φορμάρω το πλεχτό μου να πάρει τη φόρμα του νι, του β, όπως θέλετε πείτε το. Όπως είναι και το μεταλλικό αξεσουάρ που θα μπει μετά. Κάνουμε όσο μπορούμε πιο σφιχτά εδώ το περιμετρικό. Δεν το κάνουμε δηλαδή πολύ χαλαρό ή προσπαθούμε να μην κάνουμε χοντροκοπιές για να μην έχουμε και δυσκολίες να μπει μετά το μεταλλικό μας αξεσουάρ. Εδώ. Εδώ. Εδώ και πάμε μετά, όπως είπαμε εδώ που είναι το μάρκερ, που δεν θα πιάσουμε τον καμβά και πάλι σε αυτό εδώ το σημείο και γυρνάμε μετά και πιάνουμε πια από το επόμενο θυλάκι και τον καμβά και συνεχίζουμε κανονικά το στακάρισμα της τσάντας μας στην ουσία, γιατί αυτό κάνουμε αυτή τη στιγμή με τον καμβά. Συνεχίζουμε με τα περιμετρικά μας άρεχτα, θυλάκι, καμβά μαζί και κλείνουμε το άρεχτό μας. Προχωράμε κανονικά. Στις γωνίες δεν θα χρειαστεί να βάλετε κάποια αύξηση. Μπορεί και να χρειαστεί, μπορεί και όχι. Νομίζω ότι εγώ δεν έχω βάλει. Όχι, δεν έχω βάλει. Μην βάλετε κι εσείς, εκτός και αν σας τραβάει λίγο το πλεχτό για κάποιο λόγο, αν σας έχει στραβώσει. Με το περιμετρικό άρεχτο και με τον καμβά, βασικά αυτό που θα πετύχουμε είναι να μπορούμε να φορμάρουμε το πλεχτό μας έτσι όπως το θέλουμε. Δηλαδή, αν δείτε και λιγάκι έχει γίνει πιο στενό εκεί, πιο στενό, μπορεί να βάλετε αύξηση. Γενικά όμως πηγαίνετε το ευθεία για να μπορούμε να κάνουμε δύο παραλληλόγραμμα κομμάτια που να είναι ίδια. Μην τα ξεχνάμε, έχουμε το πίσω και το μπροστά εδώ. Θα το ολοκληρώσω και εγώ αυτό για να μπορούμε να συνεχίσουμε μετά. Εννοείται μετά το περιμετρικό και τον καμβά πάλι βάζετε φόδρα εφόσον θέλετε. Και τι έχει μείνει μετά? Έχει μείνει το ωραίο το πλεχτό το καπάκι και το εσωτερικό το διαχωριστικό. Όπως βλέπετε εδώ το καπάκι το έχω κάνει άλλο χρώμα. Μου άρεσε. Τώρα εσείς μπορείτε να το κάνετε και ίδιο χρώμα αν θέλετε. Τι κάνουμε τώρα στο καπάκι? Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με 22 συν 1 γαϊτανάκια και αμέσως μέσα στα γαϊτανάκια, τα πρώτα, θα βάλουμε αυξήσεις. Μία στην αρχή και μία στο τέλος. Άρα τα θυλάκια μας θα γίνουν 24. Από την 1 σειρά έως την 30 θα συνεχίσουμε να πλέκουμε 24 άρεχτα ή αλλιώς 17 εκατοστά. Είμαστε μέχρι εδώ. Στα 17 εκατοστά έχουμε μετά μία σειρά, στην ουσία την 31 σειρά, για το δικό μου χέρι πάντα, 17 εκατοστά θα ήσασταν μέχρι εδώ. Στην 31 σειρά λοιπόν κάνουμε μία μείωση, στην αρχή και μία στο τέλος και φτάνουμε από 24 θυλάκια, 22 θυλάκια. Και σε αυτό το σημείο με τα 22 είναι το σημείο για να κάνουμε το γλωσσάκι μπροστά που έχει το καπάκι, το εσωτερικό, το δείχνω άλλη μία φορά, δεν πειράζει που θα χαλάσω την τσάντα, έχει αυτό εδώ. Κάνει ένα γλωσσάκι που θα μπει επάνω ο μαγνήτης, βλέπετε. Αυτό εδώ λοιπόν θέλουμε να κάνουμε τώρα, που αυτό στην ουσία σύνολο είναι 7 σειρές με μειώσεις. Πάμε λοιπόν να τις δούμε. Καθίστε να τη φτιάξω την τσάντα, γιατί θα με μαλώσουν τα αγόρια. Τη χαλάω και την πιάνω συνέχεια. Τι να κάνω, δεν γίνεται, πρέπει να πιάσω. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν 22 θυλάκια. Αφήνουμε 5 στην αρχή και 5 στο τέλος και στη μέση ανάμεσα στα μάρκερ, με τα μάρκερ, έχω 12 θυλάκια. Αυτά τα 12 θυλάκια στο κέντρο θα πλέξουμε. 22 θα πλέξω τα 12. Λοιπόν, ξεκινάμε από εδώ που είναι το μάρκερ κανονικά, γιατί είπαμε πλέκουμε και τα θυλάκια που είναι το μάρκερ. Ξεκινάμε απλά και στερεώνουμε το νήμα μας εδώ.
χωρίς να πλέξουμε σε αυτό το θυλάκι και στην ουσία αυτό από μόνο του είναι μείωση. Πάμε στο επόμενο θυλάκι μετά και κάνουμε ένα άριχτο. Πλέκουμε λοιπόν τα υπόλοιπα θυλάκια μέχρι να φτάσουμε στο προτελευταίο μας θυλάκι. Εδώ λοιπόν έχουμε το προτελευταίο και το τελευταίο που είναι το μάρκερ. Πάμε να κάνουμε τη μείωση και εδώ. Και έτσι θα κάνουμε και τη μείωση σε όλο αυτό το κομμάτι που είναι το γλωσσάκι. Μπαίνουμε, παίρνουμε νήμα, το κρατάμε. Πάμε στο επόμενο θυλάκι, το τελευταίο, παίρνουμε νήμα, το κρατάμε. Θα έχουμε 3 στο βελονάκι μας, παίρνουμε νήμα, τα κλείνουμε και τα 3 μαζί. Έτσι τα 12 θυλάκια γίνανε 10. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και συνεχίζουμε έτσι για τις επόμενες σειρές από τη 2 έως την 4 και συνεχίζουμε και πλέκουμε τα 10 θυλάκια. Δηλαδή, από τη δεύτερη έως την τέταρτη σειρά κάνουμε 10 άριχτα. Μετά, η πέμπτη σειρά πάλι μειώσεις, θα γίνουν 8 τα θυλάκια. Η έκτη σειρά πάλι έχει μειώσεις, θα γίνουν 6 τα θυλάκια. Και η 7η σειρά πάλι μειώσεις, θα γίνουν 4 τα θυλάκια. Και έτσι θα φτάσουμε να έχουμε ένα πανέμορφο γλωσσάκι, όμορφο, μικρό και ωραίο. Και σε αυτό το σημείο λοιπόν θα το ολοκληρώσω και θα πάμε να βάλουμε τον καμβά για να τον δούμε. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει εδώ. Λοιπόν, έχω ολοκληρώσει το γλωσσάκι και έχουμε βάλει τον καμβά με περιμετρικό. Να σας πω ότι σε αυτό το σημείο έβαλα διπλό τον καμβά και μάλιστα σας έχω βάλει 2 διαφορετικά χρώματα, καφέ και μαύρο, για να μπορέσετε να το δείτε. Κλασικό περιμετρικό. Θα βάλετε κάτω τον καμβά, θα το κόψετε ακριβώς, δείτε λιγάκι τα σκαλοπάτια που κάνει εδώ ο καμβάς. Δεν μας πειράζει αυτό, γιατί κάνοντας το περιμετρικό αυτό καλύπτεται. Κάνουμε όπως πάντα από την καλή το περιμετρικό, όπως έχουμε μάθει. Τώρα, εδώ που δεν το ολοκληρώσαμε πριν, μην ξεχνάτε, είμαστε σε αυτό το σημείο και πρέπει να κοπεί ο καμβάς, γιατί θα μπει το V. Το V, αυτό που συζητάμε τόση φορά μέσα στο βίντεο, είναι αυτό. Είμαστε εδώ. Να το. Αυτό λοιπόν, γιατί παίρνει βιδούλες, δεν χρειάζεται να έχει και καμβά μέσα. Στην ουσία εδώ έχουμε πιάσει μόνο το πλεκτό. Δεν χρειαζόμαστε τον καμβά. Πάμε λοιπόν από την πίσω πλευρά και στην ουσία, όπως έχουμε αφήσει εδώ τα κουτάκια μας, σε αυτό το σημείο, κόβουμε 1, 2, κόβουμε εδώ, κόβουμε εδώ, προχωράμε με αυτόν τον τρόπο, αφήνουμε το κάτω κουτάκι, να σας τα κόψω για να το καταλάβετε, και προχωράμε εδώ, εδώ, και να σας πω και κάτι, και κάποιο λάθος να κάνετε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Το φτιάχνετε κανονικά. Κόβουμε και αυτό εδώ. Κόψτε λιγότερα αν δεν είστε σίγουροι στην αρχή. Αυτό που θα σκεφτείτε όταν κόβετε τον καμβά σε αυτό το κομμάτι είναι ότι θέλουμε το μεταλλικό να μην πιάνει καβά. Όταν θα πάτε λοιπόν και να το βάλετε, αν κάτι σας ενοχλεί, πάλι θα πειράξετε τη μητούλα. Πάλι θα το κάνετε λίγο έτσι καλύτερο. Κόψτε και ένα κουτάκι παραπάνω. Δεν πειράζει, μην αγχωθείτε γι' αυτό. Μόλις κάνετε όλα αυτά, εννοείται σε όλα τα κομμάτια. Πρώτα θα βάλουμε φυσικά εδώ το μαγνητάκι μας κανονικά με τα ποδαράκια, όλα τα κομμάτια τα μεταλλικά. Θα βάλουμε πίσω, θα βγουν τα ποδαράκια, θα βάλουμε την ασφάλειά του σε αυτό το σημείο. Θα κλείσουμε τα ποδαράκια και μετά είμαστε έτοιμοι να βάλουμε σε όλα τα κομμάτια τη φόδρα, εφόσον τα τελειώσουμε. Πάμε τώρα να δούμε τι κάνουμε με το ένομα. Το ένομα για αρχή, μάλλον πριν σας πω το ένομα, γιατί πάντα ξεχνάω το εσωτερικό που έχει τσάντα, γιατί δεν το βλέπω, γι' αυτό. Λοιπόν, το εσωτερικό της τσάντας είναι αυτό εδώ το κομμάτι του καμβά, που όπως σας είχα πει και στην αρχή, το έχω κόψει 24 επί 13 εκατοστά. Τι θέλω όμως? Θέλω να είναι 24 εδώ και επάνω εδώ θέλω να πάει 19. Δηλαδή θα κάνω ένα τραπέζιο, ας το πούμε. Στην ουσία λοιπόν μετράω τα 19 εκατοστά εδώ
και πάω μετά διαγώνια εδώ κάτω, μαρκάρω όπως έχω κάνει εγώ και αυτό το κομμάτι θα το κόψω με το ψαλίδι. Τόσο απλά και τόσο ωραία. Και θα δείτε γιατί το κάνουμε αυτό. Θα βγει πολύ πιο ωραίο. Δεν σας νοιάζει πως θα κοπεί ο καμβάς και γι' αυτό βάζουμε και τον ψηλό καμβά γιατί είναι πιο όμορφο και δεν κάνει εύκολα μυτάκια. Μέσα στα kit τους ή άλλως θα τα βρείτε όλα. Τραβάτε μια γραμμούλα με ό,τι θέλετε εσείς. Με στυλό όπως το έχω κάνει εγώ, με ένα μαρκαδόρο, με ό,τι σας αρέσει. Εδώ είμαστε. Σε αυτό λοιπόν το κομμάτι θα πάρω το βελονάκι νούμερο 2,5. Θα πάρω και το νήμα το σκούρο, έτσι αποφάσισα, μου άρεσε να πάρω το σκούρο. Στο κάτω μέρος της τσάντας που θα κουμπάει έτσι το μακρύ κομμάτι, δηλαδή αυτό που είναι 24 εκατοστά, δεν θα πλέξουμε. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν να πλέξουμε τις άλλες 3 πλευρές και να κάνουμε μια σειρά περιμετρικά όπου μπορούμε να μπούμε. Μην αγχωθείτε αν ένα κουτάκι έχει τρυπήσει, έχει κάνει. Εσείς θα μπείτε να κάνετε το περιμετρικό σας όμορφα και ωραία. Θα μπούμε δηλαδή σε κάθε τρυπούλα. Θα στερεώσουμε, θα πάμε στο δίπλα κουτάκι. Αν το κουτάκι αυτό έχει κοπεί, θα πάτε στο πιο κάτω. Μην σταγχώνεστε για τίποτα, εδώ δεν μας νοιάζει και θα σας εξηγήσω γιατί. Γιατί και αυτό το κομμάτι θα το ντύσουμε με φόδρα στην ουσία. Εδώ. Προχωράμε. Κάνουμε ωραία τα περιμετρικά μας. Όπως είπα στις 3 πλευρές. Όπως βλέπετε έχω φτιάξει το περιμετρικό για το διαχωριστικό. Αυτό που μπαίνει μέσα είπαμε έχει εσωτερικό τσεπάκι. Θυμάστε, χωρίζεται στα 2 η τσάντα. Και λέγεται διαχωριστικό. Έτσι λέγεται. Όχι εσωτερικό. Λοιπόν, παίρνουμε τη φόδρα. Αυτό που θέλω σε αυτό το κομμάτι, μην φανταστείτε ότι είναι κάτι δύσκολο. Θα πάρετε το ύφασμα στην ουσία και θα το βάλετε διπλό. Δηλαδή, θα ξεκινήσετε από εδώ να ράψετε και θα το γυρίσετε πάνω και θα το ξαναράψετε από εδώ. Εννοείται θα καθίσετε και θα το σχεδιάσετε με τα ωραία σας σαπουνάκια, με τα μολυβάκια σημαδέματος, να κοπεί στο σχήμα που είναι ο καμβάς. Άρα, ράβετε σε αυτό το σημείο, γυρνάει από κάτω το ύφασμά μας και ξαναράβετε εδώ σε αυτό το σημείο. 2 κομμάτια λοιπόν από το ύφασμα, όποιο έχετε επιλέξει για να βάλετε μέσα στη τσάντα και το ετοιμάζουμε. Εγώ τώρα θα σας κάνω όλες τις ενώσεις χωρίς να έχουμε φόδρες. Εσείς θα σκεφτείτε ότι θα έχουμε σε όλα φόδρες. Λοιπόν, έχουμε το μπροστινό μέρος, το πίσω μέρος, εδώ. Αυτό είναι το κάτω του. Αυτό είναι το πάνω του γιατί έχει το V. Έτσι το καταλαβαίνουμε. Παίρνουμε ωραία, αφού εδώ αποφασίσουμε και είναι το κάτω μέρος της τσάντας και άρα θέλουμε αυτό να είναι στο κάτω μέρος της τσάντας. Το τοποθετούμε μέσα, λίγο πιο πάνω, σε αυτό το σημείο. Κλείνουμε εδώ και το κρατάμε λοιπόν και τα 3 κομμάτια μαζί και πάμε. Εσωτερικό θυλάκι, εσωτερικό θυλάκι και εσωτερικό θυλάκι. Εδώ. Πάμε εδώ, πάμε από πάνω ξανά, εσωτερικό θυλάκι και τα 3 και από πάνω. Πάλι το ίδιο, με αυτόν τον τρόπο. Θα σφίξει σε λίγο, μόλις προχωρήσω θα το δείτε. Εσωτερικό θυλάκι από το κάτω σημείο, εσωτερικό στο μεσαίο το διαχωριστικό και εσωτερικό θυλάκι από το πάνω. Και προχωράμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, να ενώσουμε όλη αυτή την πλευρά και είναι και ο τρόπος αυτός που σας δείχνω εδώ, αυτό το όμορφο ένωμα που έχει τσάντα στο πλάι, γιατί θα σας τα δείξω. Θα σας δείξω και πώς ενώνεται στο πλάι, θα σας τη δείξω και μέσα, όπως μου το ζητάτε, σε κάθε βίντεο. Έτσι θα δούμε όλες τις λεπτομέρειες και πάνω στην έτοιμη τσάντα. Λοιπόν, θα το προχωρήσω εγώ αυτό το κομμάτι τώρα. Θα κάνω το ένωμα, γιατί θέλω να σας δείξω και την άλλη πλευρά, που έχει ένα κολπάκι μικρό. Καλέ, τι καλαθάκι κάναμε εδώ. Ωραίο είναι. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, όταν θα ενώσετε τη μία πλευρά, όπως σας έδειξα, θα πάμε στην άλλη πλευρά και θα πάμε με το μήκος που έχει το διαχωριστικό, γιατί θέλουμε να πάρει το σχήμα η τσάντα. Κοιτάξτε, να γίνει ένα ωραίο καλαθάκι, χωρίς πάτο προς το παρόν. Τσακ, τσακ, τσακ. Λοιπόν, αυτό είναι το μπροστινό, αυτή στην ουσία είναι η τσάντα, έτσι θα είναι, το τσαλακώνω απλά για να το κατανοήσετε. Άρα, όταν θα θέλει να ενώσετε και την άλλη πλευρά, καταλαβαίνετε ότι θα μαζέψουμε τις 2 πλευρές, θα πιάσουμε πάλι τα 3 κομμάτια και θα έχουμε ένα κενό εδώ.
Λοιπόν, πάμε να ενώσουμε τον πάτο, γιατί λέω πολλά. Πάμε να τον ενώσουμε. Λοιπόν, εδώ είναι το πάνω σημείο. Το γυρνάω ανάποδα. Ο πάτος έχω βάλει μάρκερ. Είναι μάρκερ στο κέντρο του στενού σημείου, μάρκερ στο κέντρο της φαρδιάς γραμμής και επαναλαμβάνω και στις 4 πλευρές το ίδιο πράγμα. Καταλαβαίνουμε ότι το κομμάτι εδώ, καταλαβαίνουμε ότι το κέντρο του πάτου εδώ θα πάει μαζί εκεί που είναι η ένωση, σε αυτό το σημείο, και μπορείτε να το στερεώσετε με τα μάρκες σας για να σας είναι σταθερό. Τι ένομα τώρα έχω προτιμήσει εδώ να κάνουμε? Όπως είμαστε εδώ στο κέντρο, μπορεί να το μαζεύετε κιόλας. Πάμε, για να το δείτε. Εξωτερικό κομμάτι, εξωτερικό θυλάκι και εξωτερικό θυλάκι και αρχίζουμε και ενώνουμε. Αφήνω ένα κομμάτι νήματος πάντα, εξωτερικό και εξωτερικό θυλάκι. Καταλαβαίνουμε ποιο είναι το εξωτερικό. Μέσα θα κρυφτούν δηλαδή τα άλλα 2 θυλάκια. Πώς να το πω, οι 2 γραμμούλες. Εξωτερικό θυλάκι και εξωτερικό θυλάκι. Και πάμε λοιπόν τσούκου τσούκου και ενώνουμε όλο αυτό τον όμορφο πάτο που έχουμε φτιάξει. Στις γωνίες κανονικά, δεν έχετε κάτι να κάνετε, προσπαθήστε να μην φάτε θυλάκια, προσπαθήστε να μην βάλετε τύπου ανοίγματα με το ένομα, δηλαδή να μπείτε 2 και 3 φορές ένα θυλάκι, θα μπείτε αν χρειαστεί. Κάποιες φορές πηγαίνει πλαγιαστά. Εκεί στο πλαγιαστά λίγο αυτοσχεδιάζουμε, γιατί εκεί φαίνεται το χειροποίητο. Εκεί φαίνεται η δουλειά μας. Εκεί φαίνεται πόσο μελετηρές είμαστε. Εκεί αυτή η λεπτομέρεια που λες μπορεί να έχω κουραστεί, έχω κάνει τόσα κομμάτια, έχω κάνει το ένα. Καλά βρε κορίτσια, αφήστε το και λίγο και πιάστε το και την άλλη μέρα. Η ζωή είναι ωραία, η δημιουργία είναι να μας χαλαρώνει, δεν είναι να μας αγχώνει. Λοιπόν, θα προχωρήσω εγώ με αυτόν τον τρόπο που πρέπει να σας πω ότι ήδη με χαλάρωσε πάρα πολύ που πλέκω εδώ και ενώνω. Προχωράμε όλο το κομμάτι και έτσι θα έχουμε φτιάξει το καλάθι μας που σχεδόν έχει τελειώσει, αν το σκεφτείτε. Έχει το διαχωριστικό του, έχει τον πάτο του και τι μένει τώρα? Καπάκι και μεταλλικά. Τι λέτε να πάμε να τα δούμε στο έτοιμο και να δούμε τι ακριβώς γίνεται εδώ με όλες τις λεπτομέρειες, να ανοίξουμε, να τα βγάλουμε όλα. Και όπως σας είπα εδώ, θέλετε κατσαβιδάκι ή ένα σύζυγο ή ένα αντράκι, αν εσείς δεν πιάνετε κατσαβιδάκια. Λέω τώρα, όπως σας είπα και στην αρχή, εγώ έχω ένα λάθος κατσαβίδι μαζί, είναι τεράστιο. Αλλά δυστυχώς δεν το φέραμε από το εργαστήριο στη Χάντιμπραντ. Λοιπόν, προσέξτε τώρα τι θέλω εδώ. Το καπάκι ράβεται σε αυτό εδώ το σημείο. Θέλω να δείτε λίγο τη λεπτομέρεια. Με το νήμα, βλέπετε εδώ, με το νήμα που είναι το καπάκι εννοείται, δηλαδή το δεύτερο χρώμα, περνάτε μέσα και και ράβετε από εδώ μέχρι εδώ, δείτε τη λεπτομέρεια, για περίπου 5 σειρές πάνω κάτω, 4-5 εκατοστά ή 4-5 σειρές. Ξεκινάτε από εδώ, θέλουμε να κάνει αυτό εδώ το άνοιγμα. Θέλουμε να είναι πολύ κάτω, βλέπετε, 4-5 εκατοστά και 4-5 σειρές ραμμένο γύρω-γύρω. Και είναι έτοιμο. Το επόμενο βήμα μας είναι, σε αυτό το σημείο εδώ, ελπίζω να φαίνεται καλά γιατί είναι μπορντό, έχουμε, όπως και δεν σας έβαλα και τα ποδαράκια στον πάτο. Τα ξέχασα, αλλά δεν πειράζει. Τα ποδαράκια τα έχουμε δει πολλές φορές. Εδώ, όπως βλέπετε, έχω το δερματάκι με το μαγνήτη. Αυτό το ράβουμε με την κλωστή την άιλον την πολυοστερική, πάνω στη φόδρα και με τη βελόνα που ράβουμε, της ραπτικής. Και μπαίνει σε αυτό το σημείο. Το μαγνητάκι το έχουμε βάλει το άλλο κομμάτι, το αρσενικό του στην ουσία, στο πάνω μέρος, γιατί θέλουμε το καπάκι να μπει με αυτό τον τρόπο και να κουμπώνει. Εδώ. Να το. Και να κάνει αυτή την κουρμπίτσα, γιατί αυτό είναι όλη η ομορφιά της τσάντας, αυτή η κούρμπα. Τώρα, τι άλλο έχουμε να κάνουμε? Έχουμε τα δερματάκια αυτά, τα ξανανοίγω, είναι σε αυτό εδώ το σημείο της τσάντας, που πάλι με το νήμα θα τρυπήσετε και τη φόδρα, μην το φοβηθείτε. Περνάει μπροστά το νήμα εδώ, βλέπετε δεν φαίνεται, αλλά θα μπαίνετε έτσι κρυφά, που να μπορείτε να μπείτε, να ξαναβγείτε και να τα ράψετε αυτά τα δερματάκια και να μπορείτε να κρεμάσετε μετά το χεράκι. Το βγάζω λίγο για να το δείτε. Βγάζουμε το χεράκι για να τα δούμε όλα. Εδώ είναι το ένα δερματάκι στο πίσω μέρος και το άλλο δερματάκι είναι μπροστά. Πάει χιαστή δηλαδή το χεράκι του. Και τι μας μένει μετά? Έχουμε αυτά τα όμορφα νέα μεταλλικά που στην ουσία έχουν ένα άνοιγμα εδώ κάτω, που έχουν κενό όπως βλέπετε και παίρνουν βίδα, που στην ουσία αν θέλετε αυτό ανοίγει με ένα πενσάκι, αν δηλαδή δεν σας χωράει μέσα στο νήμα, μπορείτε λίγο να το ανοίξετε.
και με τις ειδικές βίδες που σας έχουμε μέσα, το περνάμε στο σημείο εδώ μέσα στο πλεκτό μας και στην ένωσή μας και περνάμε τις βιδούλες με το κατσαβιδάκι εδώ. Βάζουμε και αυτά λοιπόν. Και το επόμενο που μας μένει είναι το V. Το V μπαίνει πανεύκολα, μην το φοβάστε, γιατί είδατε ότι κόψαμε τον καμβά. Δεν είναι χοντρό το νήμα σε αυτό το κομμάτι, που πάμε και πάλι με βίδες. Δείτε το, έχει άνοιγμα, έχει εδώ άνοιγμα. Παίρνει βιδούλες 1, 2, 3, τις χρειάζεστε και τις 3. Τις βγάζετε, το κάνετε 2 κομμάτια, βάζετε το ένα μπροστά, το άλλο πίσω το κομμάτι, πιέζετε, βάζετε μέσα μόνο το νήμα στην ουσία και σιγά σιγά με το κατσαβιδάκι, με ένα βελονάκι και μου βιδώνετε τις βίδες σε αυτό εδώ το σημείο. 1, 2, 3. Ναι, δεν είναι δύσκολο. Λοιπόν, ξέρω ότι είναι τσαντάρα, ξέρω ότι σας αρέσει. Είναι η Miss, αποφάσισα να την ονομάσω Miss, όπως θα έχετε μάθει και την είδαμε πρώτη φορά και στο event της Hadibrand. Όταν θα βλέπετε το βίντεο ήδη θα έχει εμφανιστεί αυτή η τσάντα. Θα της βάλω και το λουράκι τώρα για να φανεί πιο όμορφη. Και εδώ. Είναι η τσαντάρα λοιπόν Miss. Εγώ είμαι η Κατερίνα. Ελπίζω να σας άρεσε. Εδώ έχουμε δουλειά να κάνουμε. Θέλω να δείτε τα link. Διαλέξτε τους δικούς σας συνδυασμούς από αυτές τις ομορφιές που σας έχουμε φτιάξει. Και τι άλλο θα μου κάνετε, Θα πατήσετε εδώ το κουδουνάκι, να τα λέμε κάθε δεύτερη Δευτέρα με ένα νέο, λαχταριστό, όμορφο, σικάτο, δημιουργικό, αγαπησιάρικο βίντεο. Πολλά φιλιά. Γεια σας.